Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω πώς καθαρίζω και συντηρώ το πλυντήριο ρούχων μου έτσι ώστε να βελτιστοποιώ την απόδοσή του, να εξοικονομώ ρεύμα και να απομακρύνω άλατα, βρωμιά, υπολείμματα σαπουνιού, μύκητες, δυσάρεστες όσμες και ό,τι άλλο μαζεύεται στο εσωτερικό του πλυντηρίου. Αρχικά πρέπει να βγάλουμε το φίλτρο για να το καθαρίσουμε. Βγάζουμε πρώτα το σωληνάκι να τρέξει το πολύ νερό. Στη συνέχεια ξεβιδώνουμε το φίλτρο να διάσει το νερό και από εκεί. Στη συνέχεια βγάζουμε το φίλτρο και καθαρίζουμε τόσο το ίδιο το φίλτρο όσο και την περιοχή στην οποία βρίσκεται. Ρίχνουμε από το ειδικό απολυμαντικό της βάμα στο λάστιχο του πλυντηρίου και το καθαρίζουμε εσωτερικά πολύ καλά. Καθαρίζουμε και το τζάμι της πόρτας για να καθαρίσει από τα άλατα. Ρίχνουμε το υπόλοιπο καθαριστικό στη θήκη του απορριπαντικού και βάζουμε ένα πρόγραμμα στους 60 βαθμούς, ένα μεγάλο πρόγραμμα, και το βάζουμε να ξεκινήσει. Το καθαριστικό μας θα καθαρίσει όλα τα εσωτερικά μέρη του πλυντηρίου, αυτά που βλέπουμε και αυτά που δεν βλέπουμε.